Γεια σας, είμαι ο Γιώργος και παρακολουθείτε το κανάλι μου στο YouTube GKDI Channel. Όσοι ήρθατε για πρώτη φορά, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή. Σήμερα θα δούμε το επαναφορτιζόμενο δραπανοκατσάβιδο από την Parkside, από τα Lidl, αξίας γύρω στα 50 ευρώ, 20V λιθίου μπαταρία. Θα δούμε περιεχόμενα και λειτουργίες του. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι έχει μέσα στο βαλιτσάκι. Έχει ένα δεματικό, εδώ το κόβουμε. Λοιπόν, τα περιεχόμενα της συσκευασίας. Το δραπανοκατσάβιδο. Ταχυφορτιστής. Αυτά. Και δύο bit που είναι για βίδωμα. Μαγνητικά. Κολλάνε με μαγνητάκι εδώ πάνω. Στο δραπανοκατσάβιδο. Λοιπόν, καλή κατασκευή. Ωραία λαβή. Ένδειξη της μπαταρίας, πόσο μπαταρία έχει. Πατάμε το κουμπάκι και δείχνουν, ανάβουν τα λαμπάκια. «25 θέσεις, ανάλογα με το πόσο δυνατά θέλουμε να βιδώσουμε. 2 ταχύτητες, πρώτη και δεύτερη. Λοιπόν, στην πρώτη είναι για βίδωμα, από ό,τι δείχνει εδώ, και στη δεύτερη θέση είναι για τρύπημα, με τρυπάνι. Πιο δυνατό στη δεύτερη θέση. Καλό φαίνεται. Σιδερένιο τσοκ. Θα το δούμε στην πράξη. Εδώ έχει ένα άγκιστρο για τη ζώνη να το κρεμάτε άμα θέλετε, την ώρα που δουλεύετε. Ταχυφορτιστής, αρκετά μακρύ καλώδιο, με ενδείξεις πάνω πράσινο και κόκκινο, οπότε όταν μόλις φορτίσει η μπαταρία και είναι έτοιμη θα ανάψει το πράσινο λαμπάκι. 60 λεπτά γράφουν οι οδηγίες, μια πλήρης φόρτιση. Λοιπόν, αφού το φορτίσαμε να είναι πλήρης φορτισμένη η μπαταρία για να δούμε και τις δυνατότητες του, πάμε να δούμε τι μπορεί να κάνει. Ξεκινάμε με βίδα. Έχει και φωτάκι όταν βιδώνουμε. Μόλις πατάμε εδώ ανάβει το φωτάκι. Πολύ δυνατό. Μεγαλύτερη βίδα. Και ακόμη μεγαλύτερη. Ωραία με το βίδωμα. Να δούμε στα τρυπάνια τι κάνει. Και εδώ πολύ ικανοποιητικό. Πάμε σε μεγαλύτερο τρυπάνι.
Και εδώ είναι χαρά. Ένα τρυπάνι φτερού. Πολύ ωραία. Φανταστείτε ότι έχουμε 3-4 ξύλα εδώ. Το πάχος είναι αρκετά μεγάλο. Και ας δούμε και μια βίδα με μπουλονόκλειδο. Μια χοντρή βίδα. Μέχρι εδώ νομίζω. Εντάξει, είναι λίγο χοντρή αυτή η βίδα. Εντάξει, μπαταρίας είναι. Με τον μπουλονόκλειδο απέτυχε. Δεν μπορούμε. Αλλά κατά τα λοιπά τα πήγε μια χαρά. Για μεγάλο μέγεθος βίδες. Πολύ ωραία. Αυτό ήτανε. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσετε.